Γεια σας, ονομάζομαι Στεργίου Βαγγέλης και μέσα από αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να γράψουμε σωστά τις παραπομπές και την βιβλιογραφία σε ένα έγγραφο Word, κάτι που θα βοηθήσει στη συγγραφή της πτυχιακής εργασίας. Το αρχιάκι που χρειάζεται για να είναι σωστό το πρότυπο το οποίο ζητάνε και στον οδηγό εκπώνησης είναι αυτό εδώ, το οποίο θα το ποστάρω και στο group στο Facebook για να μπορέσετε να το κατεβάσετε. Αυτό το αρχιάκι θα το κάνουμε αντιγραφή και θα πρέπει να το προσθέσουμε σε ένα directory, σε μια τοποθεσία στον σκληρό μας δίσκο. Αυτή η τοποθεσία είναι, πάμε στον υπολογιστή, ανοίγουμε το σκληρό δίσκο και πάμε αρχαία εφαρμογών. Πρέπει να βρούμε το φάκελο των Office, ο οποίος είναι ο Microsoft Office, και μετά να ανοίξουμε τον φάκελο Office 12. Μέσα στο φάκελο Office 12 υπάρχει ένα άλλο φακελάκι το οποίο ονομάζεται Bibliography και μέσα σε αυτό ένας φάκελος το οποίο λέγεται Style και είναι όλα τα πρότυπα βιβλιογραφίας που έχει μέσα το Word. Σε αυτό το φάκελο θα κάνουμε δεξί κλικ και επικόλληση. Εγώ το έχω ήδη μέσα, το πρότυπο είναι το harvardexeter.xsl, οπότε το προσθέτουμε στο Word. Αφού ανοίξουμε λοιπόν ένα έγγραφο Word στη συνέχεια, θα πρέπει να επιλέξουμε ότι θέλουμε το πρότυπο βιβλιογραφίας να είναι αυτό που μόλις προσθέσαμε. Οπότε πάμε στο tab επάνω αναφορές και το επιλέγουμε από αυτήν εδώ την επιλογή που λέει Style. Κλικάρουμε στο βελάκι και επιλέγουμε να είναι Harvard Pavla Exeter το πρότυπο. Πώς κάνουμε τώρα μια παραπομπή και πώς φτιάχνουμε τη βιβλιογραφία. Θέλουμε παράδειγμα, γράφουμε μια πρόταση, έναν ορισμό ή κάτι που έχει πει κάποιος και θέλουμε να τον παραπέμψουμε στη βιβλιογραφία μας. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε χειροκίνητα, δηλαδή να ανοίξουμε παρένθεση, να γράψουμε το επίθετό του, κόμμα, χρονολογία κτλ. Γίνεται όλα αυτοματοποιημένα για να μπορέσει μετά στο τέλος και η βιβλιογραφία να είναι σωστή. Οπότε πάμε στην επιλογή εισαγωγή αναφοράς και προσθήκη νέας πηγής. Εδώ μας ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο που πρώτα πρέπει αρχικά να επιλέξουμε τον τύπο της πηγής. Αν για παράδειγμα αυτό που έχουμε γράψει είναι από ένα βιβλίο. Υπάρχει επιλογή να προσθέσουμε τον συγγραφέα, για παράδειγμα θα βάλουμε ένα τυχαίο όνομα James Brown για παράδειγμα. Αν είναι πάνω από ένας συγγραφής, πάμε στην επιλογή επεξεργασία. Εδώ βλέπετε έχει ήδη προσθεθεί ο James Brown. Και αν υπάρχει κάποιος άλλος, κάνουμε εδώ πάλι προσθήκη ονόματος. Θα μας ανοίξει αυτή εδώ η επιλογή προσθήκη και βάζουμε παραπάνω από ένα ονόματα. Ο τίτλος για παράδειγμα θα είναι εδώ. Το έτος του βιβλίου. Ο εκδότης. Και υπάρχουν γενικά και άλλα πεδία που μπορούμε να συμπληρώσουμε. Δεν είναι μόνο αυτά. Εδώ, αν πατήσετε εμφάνιση όλων των πεδίων, ανοίγει και κάποιες άλλες επιλογές όπως είναι ο τόμος, ο αριθμός των τόμων, αν είναι για πολύτομο έργο και γενικά και άλλα στοιχεία που μπορούμε να βάλουμε. Οι σελίδες, αυτό μπορούμε να το προσθέσουμε και πατάμε OK. Και εδώ βλέπουμε ότι αυτόματα εμφανίζεται η παραπομπή δίπλα από την πρόταση που έχουμε γράψει. Μπορούμε να γράψουμε, πάμε στη συνέχεια να γράψουμε άλλη μια πρόταση. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχει ήδη η προηγούμενη παραπομπή του Brown που είχαμε γράψει. Ας κάνουμε προσθήκη νέας πηγής και αυτή τη φορά ας βάλουμε άρθρο σε περιοδικό. Γράφουμε πάλι το όνομα του συγγραφέα. Εδώ ο τίτλος που λέει είναι ο τίτλος του άρθρου, όχι του περιοδικού. Από κάτω είναι ο τίτλος του περιοδικού. Το έτος του τεύχους που έχουμε πάρει το άρθρο, ο μήνας. Και εδώ είναι σε ποιες σελίδες μέσα στο περιοδικό βρίσκεται το συγκεκριμένο άρθρο. Πατάμε πάλι OK και βλέπετε ότι εμφανίζεται πάλι αυτόματα η παραπομπή. Τώρα, πώς προσθέτουμε τη βιβλιογραφία? Συνήθως μπαίνει στο τέλος του κειμένου. Μπορούμε να το κάνουμε από την αρχή, αφού αρχίζουμε δηλαδή να γράφουμε το έγγραφο. Είμαστε πάλι στο tab αναφορές και πάμε στην επιλογή εδώ που δίνει βιβλιογραφία. Πατάμε την πρώτη επιλογή για να εμφανίζονται με αυτόν τον τρόπο. Πατάμε βιβλιογραφία και εδώ βλέπουμε ότι έχει προσθεθεί αυτόματα όλες οι παραπομπές που έχουμε κάνει στο κείμενο με τη σειρά που πρέπει να είναι
με τον συγγραφέα, με τη χρονολογία. Βλέπετε εδώ τα συμμετήξεις όλα σωστά. Γίνεται τελείως αυτοποιημένη διαδικασία. Δεν χρειάζεται δηλαδή να γράψετε χειροκίνητα. Τώρα, θα έχετε φυσικά παραπάνω από 2 παραπομπές, οπότε θα έχετε γράψει ήδη τη βιβλιογραφία, θα έχετε προσθέσει ήδη το πεδίο εδώ βιβλιογραφία. Οπότε για μετά μία παραπομπή κάθεται, πρέπει να ακολουθηθεί μία διαδικασία. Εδώ πάλι ας πούμε ότι βάζουμε άλλη μία πηγή, η οποία είναι μία τοποθεσία web. Το wiki για παράδειγμα είναι πολύ δημοφιλές. Όνομα ιστοσελίδας, ας πούμε ότι είναι η Wikipedia. Το έτος, αυτά είναι όλα πληροφορίες που βρίσκονται μέσα στην ιστοσελίδα που έχετε επισκεφτεί για να πάρετε την πληροφορία. Το έτος πρόσβασης, ο μήνας πρόσβασης, η ημέρα και εδώ η διεύθυνση του ιστότοπου. Βλέπουμε ότι έχει προσθεθεί πάλι η παραπομπή, αλλά εδώ δεν έχει ανανεωθεί αυτόματα στο πεδίο της βιβλιογραφίας. Πρέπει να το κάνουμε εμείς. Αφού κλικάρουμε λοιπόν πάνω στο πεδίο, βγάζει εδώ μια επιλογή ενημέρωση παραπομπών και βιβλιογραφίας και αφού το κλικάρουμε βλέπουμε ότι προστίθεται η τελευταία παραπομπή που γράψαμε μέσα στο κείμενο. Οπότε καλό είναι όταν τελειώνουμε την εργασία, αυτό που γράφουμε, να ενημερώνουμε μετά και την βιβλιογραφία για να προστίθενται οι νέες πηγές. Αυτά πιστεύω να σας βοήθησε. Ό,τι άλλο χρειαστείτε στο προφίλ μου στο Facebook ή με mail, με χαρά να σας βοηθήσω.